Αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Έχουμε σήμερα την ευκαιρία να σας παρουσιάσουμε κάποιους χριστιανικούς ορθόδοξους σταυρούς, οι οποίοι είναι χειροποίητοι, ασημένοι, κατασκευάζονται εκτός Ελλάδος βεβαίως, διότι αυτή την τεχνοτροπία δεν μπορεί να την έχουν Έλληνες, δεν μπορούν να κατασκευάσουν φιλιγκράν σειρματερούς σταυρούς, κάνουν μόνο τους χιτούς. Εμείς φτιάχνουμε αυτούς τους σταυρούς εδώ πέρα, οι οποίοι είναι χειροποίητης τεχνοτροπίας, είναι αρκετά μεγάλοι και αρκετά βαρύ σταυροί, είναι σταυροί οι οποίοι έχουν μήκος 12 εκατοστά επί 8 πόντους πλάτος, το βάρος τους είναι γύρω στα 70 γραμμάρια, έχουν πάνω ημιπολίτιμες πέτρες ζαφύρια, ρουμπίνια, κορούνδιο, ζυργόν. Και επαναλαμβάνω, πάνω απ' όλα έχουν ρώσικα σμάλτα. Το ρώσικο σμάλτο, όπως ξέρετε, είναι το καλύτερο σμάλτο που φτιάχνεται. Στην Ελλάδα δεν υπάρχουν σμαλτάδες. Εμείς φτιάχνουμε ρώσικο σμάλτο τέλειας τεχνοτροπίας και ρώσικης κουλτούρας, ορθόδοξης χριστιανικής κουλτούρας. Λοιπόν, αυτός είναι το νούμερο 1 ο σταυρός μας. Είναι φιλιγκράν, επαναλαμβάνω, σειρματερός. Έχει 60 γραμμάρια βάρος. Έχει μήκος 12 πόντους επί 8, είναι ένα βαρύ και κόσμημα αλλά και σταυρός, γιατί ο σταυρός έχει το Χριστό επάνω, αλλά μπορούμε να τον φορέσουμε και να τον έχουμε στην κοσμηματοθήκη μας, στην κοσμηματοθήκη μας μάλλον, σαν κόσμημα. Και αυτό είναι το νούμερο 1. Λοιπόν, είναι ένας σταυρός ο οποίος είναι σε 2 χρωματισμούς, σε 5 χρωματισμούς τον έχουμε, δεν τον έχουμε μόνο, το έχουμε το πορφυρόν ή λαρού, που όπως ξέρετε είναι το βυζαντινό χρώμα, το έχουμε σε πράσινο, το έχουμε σε μπλε, το έχουμε σε κίτρινο, αλλά βασικά εκείνο που μας ενδιαφέρει είναι να καταλάβετε την τεχνοτροπία. Έτσι, η τεχνοτροπία είναι τελείως χειροποίητη. Φτιάχνεται στο χέρι, με ασημοκλωστή, με ασημοκόλληση, και δεν φτιάχνονται εδώ, φτιάχνονται στο εξωτερικό. Και συγκεκριμένα στη Ρωσία, που είναι μια κατεξοχήν ορθόδοξη χώρα, χριστιανική χώρα, με τεχνίτες οι οποίοι πιστεύουν και στον χριστιανισμό και στη χριστιανική κουλτούρα και κατασκευή. Λοιπόν, αυτό είναι το νούμερο 1, επαναλαμβάνω, έτσι. Αυτό είναι το νούμερο 1 σε κόκκινο και σε πράσινο σμάλτο ρώσικο. Θα αφήσω το νούμερο 1 και θα πάω σε έναν μεγαλύτερο σταυρό, πάλι σταυρό, ο οποίος είναι αυτός εδώ. Έχει άλλη τεχνοτροπία, έχει άλλο σχέδιο, έχει ζαφύρια επάνω, είναι αρκετά μεγαλύτερος από το νούμερο 1 και η αλυσίδα του είναι χειροποίητη, φιλιγκράν σειρματερή, ασήμι, μιλάμε πάντα για ασήμι 925, με ζαφύρια ο σταυρός και φυσικά με γαλάζιο ρώσικο σμάλτο. Είναι ένας σταυρός στα 18 εκατοστά μήκος, είναι γύρω στα 85 γραμμάρια βάρος ο σταυρός αυτός, 85, και φυσικά είναι χειροποίητος σειρματερό φιλιγκράν, έτσι λέγεται. Κατασκευάζεται από Ρώσους τεχνίτες, βεβαίως η πλάτη του είναι χιτή, είναι καλουποτή, έχει χυθεί σε λάστιχο και δεν είναι χειροποίητη η πλάτη. Είναι κάτι άλλωστε που φαίνεται. Εμείς όταν μιλάμε για χειροποίητα μιλάμε για την εμπρόστια όψη του σταυρού, το φιλιγκράν αυτό, το οποίο αυτό στοιχίζει, η τιμή του είναι 600 ευρώ. Είναι μια πάρα πολύ φτηνή τιμή, διότι αν υπολογίσετε κοσμήματα τα οποία είναι πολύ μικρότερα, βεβαίως το κάνω και χρυσό άμα θέλετε, το κάνω και επίχρυσο, αλλά πιστεύω ότι ή σε χρυσό πρέπει να αναφερθούμε ή σε χρυσό. Πιστεύω ότι το χρώμα της εκκλησίας είναι το ασήμι, δεν πρέπει να είναι το χρυσό. Το ασήμι δένει με την τελετουργία και με την ατμόσφαιρα της χριστιανικής ορθόδοξης εκκλησίας. Λοιπόν, το νούμερο 2 αυτό εδώ πέρα, ένα σταυρός γύρω στα 80 γραμμάρια. Θα προχωρήσουμε αμέσως στο νούμερο 3, που είναι αυτοί οι 2 πάλι σταυροί, είναι μεγαλύτεροι, ίδιας τεχνοτροπίας, διαφορετικού σχεδίου, έτσι. Είναι γύρω στα 90 γραμμάρια αυτή η σταυρή, 90 γραμμάρια, αρκετά μεγαλύτερη, μπορείτε να κάνετε σύγκριση
ακόμα και με το χέρι μου, για να καταλάβατε γιατί μεγέθη και γιατί βάρη μιλάμε. Φυσικά ασίμι 9,25 πάντα, κορούνδιο επάνω ρουμπινί και ρώσικο σμάλτο. Ο Χριστός είναι ρώσικο σμάλτο. Η πλάτη βεβαίως είναι και αυτή χυτή, όπως είναι όλοι οι σταυροί, καλουπωμένη, σε λάστιχο χυμένη, δεν είναι χειροποίητη, αλλά μπροστά, κοιτάξτε, σε σύγκριση πάντα με την μπαλάμη μου, γιατί σταυρούς μιλάμε, γιατί βάρος μιλάμε και για μία τιμή, και αυτός θα τον δώσουμε στα 600 ευρώ. Είναι πάρα πολύ χαμηλές τιμές. Να φανταστείτε ότι για να γίνει ένας σταυρός χρειάζεται ο τεχνίτης να παλεύει με την ασημοκόλληση και με την ασημοκλωστή μία εβδομάδα. Μία εβδομάδα για να γίνει. Λοιπόν, και τέτοιοι τεχνίτες στη Ρωσία υπάρχουν 5 αυτή τη στιγμή. Στην Ελλάδα δεν υπάρχει κανένας. Υπήρχε ο Ιωάσαφ, ο οποίος είχε ένα μοναστήρι στο Μενίδη, ο οποίος έφτιαξε το μοναστήρι στο Μενίδη και το μοναστήρι στην Φιλαδέλφια της Αμερικής με αυτή την τεχνοτροπία, δηλαδή με την τεχνοτροπία των φιλιγκράν που λέμε, των σειρματερών. Έκτοτε, μετά την κοίμηση του Αγίου αυτού Γέροντος, ο οποίος κοιμήθηκε 105 ετών πριν από 6 χρόνια, το 2005 συγκεκριμένα, 7 χρόνια, δεν υπάρχει κανένας που μπορεί να φτιάξει αυτή την τεχνοτροπία. Φιλιγκράν, ασίμι 9,25, σειρματερό. Κανένας άλλος. Βεβαίως το έχουμε και σε διάφορους χρωματισμούς, σε μπλε, σε κόκκινο, σε κίτρινο και σε πράσινο. Τώρα σας παρουσιάζουμε στο κόκκινο, στο κορούνδιο και στο μπλε, στο ζαφύρι. Λοιπόν, αυτό είναι το νούμερο 3, όπως είπαμε. Το αφήνουμε, προχωράμε στο νούμερο 4, που είναι ένας επίσης μεγαλύτερος ακόμα σταυρός, στα 105 γραμμάρια, 107 γραμμάρια, και αυτός της ιδίας τεχνοτροπίας, ένας τεράστιος σταυρός, γύρω στα 22 εκατοστά μήκος και γύρω στα 12-13 εκατοστά πλάτος. Το βάρος του, επαναλαμβάνω, είναι στα 105 γραμμάρια. Και η αλυσίδα του, αν βάλουμε και την αλυσίδα του, είναι πολύ μεγαλύτερο. Πάει άλλα 40 γραμμάρια η αλυσίδα. Άρα μιλάμε για ένα σταυρό στα 145-150 γραμμάρια. Χειροποίητο όλο. Αποκλειστικά χειροποίητο. Και η αλυσίδα είναι χειροποίητη. Υπάρχουν 5 μοντέλα αλυσίδας τα οποία μπορούμε να κατασκευάσουμε χειροποίητα. Πάντα με τον ορθόδοξο τόνο και ορθόδοξο τρόπο. Πάντα με ρώσικα σμάλτα. Δεν αναφερόμαστε πουθενά αλλού. Μόνο οι Ρώσοι έχουν πετύχει τον άψογο σχηματισμό του σμάλτου και στα καντήλια και στα δισκοπότηρα και στους σταυρούς, γιατί οι σμάλτα, όπως ξέρετε, μπαίνουν και στο καθολικό και σε πολυελαίους και παντού. Λοιπόν, αναφερόμαστε πάντα σε ρώσικο σμάλτο και ρώσικη τεχνοτροπία. Βεβαίως και η πλάτη του και αυτός είναι 9,25 ασίμι και η πλάτη είναι χυτή, έτσι, δεν είναι η πλάτη χειροποίητη. Λοιπόν, αφήνουμε το νούμερο αυτό, το νούμερο 4, και προχωρούμε στα εγκόλπια τώρα. Πάμε πάλι στο εγκόλπιο, το χειροποίητο και αυτό που απευθύνεται σε μητροπολίτες. Αυτό είναι το εγκόλπιο που πηγαίνει σε μητροπολίτες, σε δεσποτάδες, και αυτό με την ίδια τεχνοτροπία φιλιγκράν σειρματερό. Είναι γύρω στα 95 γραμμάρια το εγκόλπιο και άλλα 40 γραμμάρια η αλυσίδα χειροποίητη. Ρώσικο πάντα το σμάλτο, το μέγεθος το βλέπετε, κάνετε σύγκριση με το χέρι μου. Αυτό το δίνουμε γύρω στα 700 ευρώ. Είναι 700 ευρώ αυτό εδώ πέρα το εγκόλπιο. Απευθύνεται όμως σε μητροπολίτες, σε δεσποτάδες. Δεν μπορούν να το βάλουν ούτε αρχιμανδρίτες, ούτε κληρικοί, απλοί κληρικοί. Λοιπόν, έχουμε 8 μοντέλα και σε αυτό εδώ πέρα, διαφόρων χρωματισμών, μπλε, κόκκινο, κίτρινο, πράσινο, τοπάζ. Μιλάμε πάντα για χειροποίητη αλυσίδα. Είναι χειροποίητη αλυσίδα. Στην αλυσίδα έχουμε πάλι 8 μοντέλα αλυσίδας. Στενή, μεγάλο καλούπι, και μπορούμε να κάνουμε και παραγγελία ό,τι θέλετε. Δηλαδή, αν κάποιος θέλει κάποιο ειδικό σχήμα να κάνουμε στην αλυσίδα, μπορούμε να τη φτιάξουμε. Πάντα χειροποίητα, πάντα κατασκευές οι οποίες για να ολοκληρωθούν πρέπει να
ο τεχνίτης πρέπει να τις φτιάξει σε μία εβδομάδα τουλάχιστον. Επαναλαμβάνω, τέτοιοι τεχνίτες πλέον στην Ελλάδα δεν υπάρχουν. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι θα δείχνουμε σταυρούς που τους έχουμε μόνο εμείς και δεν είναι έπαρση σε αυτό, ούτε λέμε ότι είμαστε οι μοναδικοί. Στην Ελλάδα όμως είμαστε οι μοναδικοί. Στην Ελλάδα. Λοιπόν, τώρα θα προχωρήσω σε κάποιους χιτούς, πιο απλούς σταυρούς, οι οποίοι όμως είναι αυτοί εδώ, είναι γύρω στα 12 μοντέλα. Είναι σταυροί επίσης πολύ μεγάλοι, είναι γύρω στα 90 γραμμάρια και αυτοί ο καθένας βάρος. Έχουν πάνω 170 καρφωτές πέτρες, όχι κολλητές, ζυργόν, κορούνδιο, ζαφύρι, ρουμπίνι. Λοιπόν, είναι καρφωτά. Δεν είναι κολλητά, έχει πολύ μεγάλη διαφορά η καρφωτή πέτρα με την κολλητή. Η καρφωτή καρφώνεται σε λάστιχο και συνεχεία μπαίνει στο καλούπι. Βεβαίως και η πλάτη εδώ πέρα είναι και αυτή χιτή, όπως και το εμπρόστιο μέρος του σταυρού. Μιλάμε για ασήμι πάντα 9,25. Το μήκος είναι 13 πόντους επί 8 και το βάρος του είναι γύρω στα 90 γραμμάρια. Την επόμενη φορά θα έχουμε και ηλεκτρονική ζυγαριά, να το βάζουμε πάνω, να μην πέφτουμε έξω ούτε 1 γραμμάριο. Και θα έχουμε και μεζούρα. Αν έχει τολμήσει κάποιος που πουλάει κοσμήματα ή σταυρούς να πιάσει μεζούρα ή ηλεκτρονική ζυγαριά, να μας το πείτε τι. Εμείς θα τολμήσουμε, γιατί δεν θέλουμε ούτε να κοροϊδεύουμε τους πελάτες μας, ούτε άλλα να πουλάμε και άλλα να στέλνουμε εν συνεχεία με την courier στη διεύθυνσή σας. Ό,τι σας λέμε θα είναι γραμμένο και πιστοποιημένο μέσα στο πιστοποιητικό με το οποίο θα αγοράζετε και το σταυρό. Λοιπόν, αυτή είναι χιτή σταυρή, επαναλαμβάνω, επιχρυσωμένος ο Χριστούλης εδώ πέρα. Μπορούμε να τον κάνουμε και επιχρυσωμένο το σταυρό, δεν είναι μόνο ασήμι, αλλά επαναλαμβάνουμε ότι εμείς αποφεύγουμε το επιχρύσωμα και το χρύσωμα, γιατί πιστεύουμε ότι είναι ένα μέταλλο και ένα χρώμα που δεν πηγαίνει στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Πιστεύουμε ότι το χρώμα της Εκκλησίας είναι το ασήμι. Είναι το ασήμι. Λοιπόν, τελειώσαμε και με αυτό το σταυρό εδώ πέρα, το νούμερο 6. Έχουμε επίσης ίδιας τεχνοτροπίας αλλά διαφορετικά μοντέλα τώρα θα σας δείξω. Έχουμε πάρα πολλές αλυσίδες, επάργυρες και αργυρές, αληθινές δηλαδή. Η επάργυρη, όπως ξέρετε, είναι επασημωμένη. Και αυτός έχει 170 πέτρες επάνω με ζαφύρια, με ρώσικα σμάλτα και βεβαίως είναι χιτός. Έτσι είναι γύρω στα 12 μοντέλα αυτούς τους σταυρούς. 90 γραμμάρια, στα 12 εκατοστά, στα 16 εκατοστά, λίγο μεγαλύτερη άλλη. Λοιπόν, η αλυσίδα βάζετε ό,τι αλυσίδα θέλετε. Και αυτούς εδώ πέρα τους έχουμε στα 600 ευρώ. 600 ευρώ. Λοιπόν, ένα σταυρός που είναι 90 γραμμάρια ασήμι. Μόνο το σμάλτο το ρώσικο, εάν πάτε σε ένα μαγαζί εκκλησιαστικών ειδών να το αγοράσετε, μόνο το σμάλτο, ο Χριστός δηλαδή, κάνει 200 ευρώ. 150, 200, 250 ανάλογα με το πλάτος, με το μήκος, με το βάρος. Λοιπόν, όλος μαζί αυτός ο σταυρός μαζί με την αργυρή αλυσίδα, η οποία έχει βάρος και αυτή άλλα 80 γραμμάρια, έτσι είναι 90 γραμμάρια ο σταυρός και άλλα 80 γραμμάρια η αλυσίδα. Λοιπόν, 600 ευρώ. Τιμές υπερχοντρικής. Λοιπόν, τελειώσαμε και με αυτό το σταυρό, το νούμερο 8.